Καλησπέρα σας. Εκ μέρους των εκδόσεων Οσελότος και του βιβλιοπωλείου μας, σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση του νέου βιβλίου «Σκεπτικό της δράσης» του κυρίου Γιώργου Καλυβρούση. Θα μιλήσουν ο γνωστός συγγραφέας Γιάννης Διώτης και η εκδότρια της Ανδριακής, κυρία Μαριάννα Φωτοπούλου Μαριέτη. Μετά την παρουσίαση, θα μπορείτε να πάρετε τα βιβλία, τόσο το καινούριο το «Σκεπτικό της δράσης», όσο και το παλαιότερο το «Θεραπευτήριο του Αιγαίου». Λοιπόν, πριν ξεκινήσω να μιλήσω για το βιβλίο του Γιώργου Καλυβρούση, θα ήθελα να του πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή που μου έκανε να μου εμπιστευτεί τα πρώτα δοκίμια του βιβλίου που παρουσιάζεται εδώ απόψε. Και θέλω να με πιστέψετε ότι δεν είναι σχήμα λόγου η τιμή στην οποία αναφέρομαι και την οποία αισθάνθηκα. Πιστεύεις ότι πρέπει να συνεχίσω να το εκδώσω, ήταν η ερώτηση. Και εγώ πραγματικά αισθάνθηκα λίγο χαμένη. Ποια είμαι εγώ που θα κρίνω έναν επιστήμονα, έναν γιατρό, ειδικά έναν γιατρό. Αν γυρίσουμε λίγο πίσω στα χρόνια του σχολείου, οι περισσότεροι από εμάς θυμούνται και νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι το μυαλό, τα μυαλά στο σχολείο πηγαίναν στην ιατρική και στο πολυτεχνείο. Ακολουθούσε βέβαια έτσι, ακολουθούσε η θεωρητική κατεύθυνση. Ήταν η νομική, ήταν η φιλολογία, ήταν η αρχαιολογία, μετά ήταν τα οικονομικά. Δεν ξέρω αν συμφωνούμε στη διαβάθμιση, τέλος πάντων αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Όχι, γιατί έβγαλε το γυμνάσιο και καπετανέους. Ξέρετε, η καπετάνικη μηχανική, εγώ θα έλεγα ότι μπορεί να είναι λίγο γιατρή, διότι ο ανθρώπινος οργανισμός, μου φύγαν τα στυλό. Εντάξει. Συγγνώμη αν σε τρόμαξα. Όχι, όχι. Λοιπόν, οι γιατροί και οι μηχανικοί και οι καπετανέοι μοιάζουν, διότι ο ανθρώπινος οργανισμός μια μηχανή είναι, έτσι δεν είναι? Όχι. Υπάρχει διαφωνήσει τώρα. Λοιπόν. Αυτό, σωστό. Πιστεύω όμως ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι η ιατρική έχει κάνει θαύματα στον τομέα της έρευνας με πολύ πιο πρόσφατο το εμβόλιο κατά της COVID-19 που είναι μια ισχυρή απόδειξη. Η ιατρική θεραπεύει τον ανθρώπινο πόνο, την αρρώστια και σίγουρα δεν πάβει να είναι η πιο ισχυρή μάχη της ζωής ενάντια στο θάνατο. Οι γιατροί λοιπόν είναι εκείνοι που μπορούν, κατά την άποψή μου, να αξιολογήσουν και να φιλοσοφήσουν τη ζωή στην κάθετη και στην οριζόντια διάστασή της, στην πνευματική και στην υλική έκφανσή της. Ο Γιώργος Καλυβρούσης λοιπόν, στο βιβλίο του αυτό, κάνει αυτό ακριβώς που είναι ο ίδιος. Ορθολογιστής γιατρός και συναισθηματικός άνθρωπος. Πρακτικός, εύστροφος, στοχαστικός, τρυφερός, εύστροφος παρατηρητής, σκοπτικός σχολιαστής. Αναφέρεται στην προσωπική του ιστορία, στη ζωή και την επιστήμη της ιατρικής με αυτοβιογραφικά στοιχεία, παράλληλα με το βηματισμό του στην ιστορία της εποχής που εκτυλίσσονται τα γεγονότα που περιγράφει, κρατώντας την κριτική απόσταση ασφαλείας. Χωρίς να υπολείπεται σε αισθαντικότητα, χωρίς να αποφύγει να κάνει την αυτοκριτική του, να σταθεί ο ίδιος ενώπιον, να αναγνωρίσει τα λάθη του, χωρίς να κομπάσει για τα επιτεύγματά του. Η γραφή του ρέει, απλή, κατανοητή, ανθρώπινη, όπως και ο ίδιος. Τα κείμενά του, εικονοπλαστικού χαρακτήρα, έχουν την ιδιότητα να κάνουν τον αναγνώστη μέρος της διήγησης. Ακόμα και όταν γράφει με επιστημονικούς όρους, τα κείμενά του που αναφέρονται στην ιατρική επιστήμη έχει την αίσθηση ότι είναι απτά και όχι δυσνόητες έννοιες, αλλά προσβάσιμες στο κοινό νου. Διαβάζοντας το βιβλίο, έχει την αίσθηση πως πηγαίνεις βήμα-βήμα μια μαθηματική εξίσωση, όπου ένα και ένα κάνει δύο, χωρίς να αποκλείσει όμως το θαύμα, όπου ένα και ένα
κάνει όσο θέλεις, αρκεί να το θέλεις με όλη σου την καρδιά. Διαβάζοντας το βιβλίο φιλοσοφείς, συγκινείσαι, γίνεσαι μέρος του και κυρίως συνειδητοποιείς την ασημαντότητά σου ως άνθρωπος και τη σημασία του να είσαι ανθρώπινος. Γίνεσαι όπως και ο Γιώργος Καλυβρούσης, πραγματιστής και ονειροπόλος μαζί, όριμος και παιδί μαζί. Παρατηρητής του εαυτού του και του κόσμου γύρω του, μαχητής της ζωής και βαθύς γνώστης τους. Σας προτρέπω να διαβάσετε το βιβλίο. Στις σελίδες του θα βρείτε κάτι από τον εαυτό σας που πιθανώς έχετε παραμελήσει, έτσι όπως μπλέκουμε όλοι στα σκορπίσματα της καθημερινότητας. Στις σελίδες του θα βρείτε την ισορροπία του ανθρώπου στη φύση ως μοναδικό αντίβαρο στον κανιβαλισμό σε όλα τα επίπεδα, όπως καταλήγει πολύ συγκεκριμένα στο τέλος του βιβλίου του ο συγγραφέας και εύχεται, η ευχή μου είναι οι άνθρωποι να συνειδητοποιήσουν εγκαίρως ότι μόνο η ειρηνική συμβίωση, η αλληλεγγύη και ο σεβασμός της φύσης με ανάπτυξη της αειφορίας και μείωση έως κατάργηση της πατάλης μη ανανεώσιμων χώρων, αναγνωρίζοντας επίσης την ισοτιμία όλων των ευρείων όντων, θα μπορέσουν να αποτρέψουν ή τουλάχιστον να αναστείλουν τη σίγουρη καταστροφή. Θα κλείσω αυτή την σύντομη εισήγηση με μια προσωπική εκτίμηση ότι όσο υπάρχουν άνθρωποι που σκέπτονται, γράφουν, πράττουν και συμπεριφέρονται με την ευγένεια, ευστροφία και σεβασμό προς τον άνθρωπο, όπως ο Γιώργος Καλυβρούσης, το ενδεχόμενο της καταστροφής θα απομακρύνεται, γιατί υπάρχει πάντα ένα σκεπτικό δράσης, υγιές, ζωντανό και καλοτάξιδο, όπως το βιβλίο σου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Νιώθω χαρά μεγάλη και τιμή που βρίσκομαι απόψε ανάμεσα σε φίλους του συγγραφέα. Ο ιατρός Γιώργος Καλυβρούσης είναι ένας έξοχος άνθρωπος και πνευματικό αντίβαρο. Είμαι βέβαιος ότι η καθημερινότητα που βιώνουμε στο νησί μας θα ήταν απείρως καλύτερη αν υπήρχε δυνατότητα παραμονής του 12 μήνες το χρόνο. Δυστυχώς βρισκόμαστε πάλι σε ένα βασανιστικό, υγειονομικό και όχι μόνο αδιέξοδο, με οικονομικές, κοινωνικές και ψυχολογικές προεκτάσεις. Τα αποθέματα που έχουμε όλοι μας μοιάζουν να εξαντλούνται από την πίεση που μας ασκεί ο ιός, οι μεταλλάξεις, τα ανεβοκατεβάσματα στις χρηματιστηριακές αξίες και στη ζωή μας. Το σκηνικό, ειδικά στη φτωχή Ελλάδα, εξελίσσεται σαν ταινία θρίλερ. Έχουν κουμπώσει τα πάντα και μοιάζει με την τέλεια καταιγίδα. Αν συνυπολογίσει κανείς το υγειονομικό αποτύπωμα, το υπέρογκο δημόσιο και ιδιωτικό χρέος μας, τα λουκέτα στις επιχειρήσεις, τις συνεχείς προκλήσεις στα εθνικά θέματα, τα αλλεπάλληλα και πολύμηνα lockdown, τα καινούρια διέξοδα που γρήγορα θα μας βρουν, τα ανεύθυνα και διανόμου μπρος πίσω κάθε λογής ειδικών στα τηλεπαράθυρα και ο ρημαγδός των έγκυρων και αποκλειστικών πληροφοριών από τα έγκυρα site και τους έγκυρους αρθρογράφους που κάνουν τη ζωή μας να μοιάζει πιο ελεγχόμενη, πιο μικρή από ό,τι είναι και μας ανήμπορους, ελάχιστους, πολύ φοβισμένους και εντελώς μόνους. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι ζητείτε ελπής και συνάμα αληθινά έγκυρες, ενωτικές φωνές που θα εξηγούν, δεν θα διχάσουν την κοινωνία, αλλά θα αγκαλιάζουν όλες και όλους μας. Ο Γιώργος Καλυβρούσης, αναμφισβήτητα, είναι μια πολύπλευρη προσωπικότητα που έχει όλο το πακέτο. Η συναισθηματική ευφυΐα, η ανθρωπιά, η πνευματική διάβγεια, η σοβαρότητα και το μέτρο, η εμπειρία και η συσσωρευμένη επιστημονική γνώση τον ανάγκασαν να μας παραδώσει ένα εξαιρετικό βιβλίο. Ο συγγραφέας με μεστό και περιστατωμένο λόγο
δεν δείχνει διόλου να πιέζεται από τον εγκλεισμό και την πίεση της πανδημίας. Έχει τοποθετήσει με ψυχραιμία ψηλά τον πύχη, έχοντας ξεκάθαρη στόχευση και δεν διστάζει να αποτινάξει από πάνω του τετριμένες έννοιες και όρους αποθεωτικούς για τον εαυτό του. Από την πρώτη και όλα σελίδα τοποθετείται ο Γιώργος Καλυβρούσης, παρακάμπτοντας κάποια ταμπού με την απομυθοποίηση ενιών όπως αυθεντία, επιστήμη, δόγμα, ιατρική, ιατρός, αρρώστια, φάρμακο, θάνατος κλπ. Θέλω επίσης να καταδείξω ότι η αυτοκριτική δεν βλάπτει. Με σιγουριά και κύρος λοιπόν καταλαβαίνει άριστα την ιδιαίτερη εποχή που ζει και ενταφιάζει εξ αρχής μερικές αχρίαστες ταμπέλες όπως του παντογνώστη και του σοφού, που δεν συνάδουν άλλωστε με το χαρακτήρα του. Ο ιατρός, από τις πρώτες και όλες σελίδες του βιβλίου του, με αφάνταστη διορατικότητα, προλαβαίνει να απομυθοποιηθεί ευχαρίστως, για να ξανασυστηθεί έπειτα στον κόσμο, χωρίς φόβο και πάθος. Δεν τον νοιάζει να τσαλακωθεί προσωπικά. Δεν τον ενδιαφέρει να στρογγυλέψει τα γεγονότα ή να κρύψει λεπτομέρειες. Ούτε φυσικά να αποτραβηχτεί από τα πιστεύω του και να βαρέσει σιωπητήριο για τα αγκάθια που του τρύψαν το στομάχι. Από μαθητής κιόλας στην Άνδρο και ύστερα στην Αθήνα, μέχρι τη στιγμή της συκοφάντησής του και της αναγκαστικής του μετανάστευσης, αλλά και τη μετέπειτα επιστημονική του καταξίωση. Γράφει χαρακτηριστικά. Εδώ πάλι έμαθα ότι δεν βοηθάει πάντα να κάνεις το κορόιδο. Κάποτε πρέπει να επιμένεις και να παλεύεις για το δίκιο σου. Πολύ αργότερα πληροφορήθηκα ότι στο νησί γίνονταν συχνά δοσοληψίες για διευκολύσεις σε παιδιά καπεταναίων και κάποιοι είχαν καλομάθει, νομίζοντας ότι και το δικό μου θέμα θα λυνόταν έτσι. Στις καταχωρήσεις για μένα τα πράγματα άλλαζαν. Στην Αθήνα έκανα παρέα με γνωστούς αριστερούς. Στο Πανεπιστήμιο του Εξωτερικού εκλέχτηκα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Ελλήνων Φοιτητών με την παράταξη των αριστερών. Όταν ύστερα από καιρό προσλήφθηκα σε δημόσιο νοσοκομείο της Αθήνας ως εσωτερικός βοηθός, την εποχή που η Χούντα κυβερνούσε την Ελλάδα, χρειάστηκε να καταθέσω μια σειρά από χαρτιά, όπως πιστοποιητικό γέννησης, ποινικού μητρώου, στρατολογίας, φορολογική ενημερότητα, τίτλους σπουδών μεταφρασμένους επίσημα και θεωρημένους, καθώς και πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων. Ο Γιώργος Καλυβρούσης όμως άφησε πίσω του τις μικρότητες και πέταξε μακριά σε ένα σοβαρό κράτος. Με πολύ κόπο και δουλειά έγινε στην ξενιτιά ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας, γιατί αντιλήφθηκε από την πρώτη στιγμή τον όρο ιατρός. Με συναισθηματική ευφυΐα και προσέγγιση, με αυτοκριτική σκέψη, χωρίς στατιστικές, μαθηματικούς υπολογισμούς και χημίες ή αλχημίες, υπηρέτησε πρώτος τον άνθρωπο και τις ανάγκες του, τιμώντας τον όρκο που έδωσε. Τον Γιώργο τον αναζητούσαν οι ασθενείς και τον έβρισκαν παντού κάθε στιγμή της μέρας και της νύχτας. Αυτό ήταν και το παράσημό του. Ο Γιώργος καταφέρνει μερικά σπουδαία πράγματα στο βιβλίο του. Πρώτα ο άνθρωπος, με όλα τα γράμματα κεφαλαία. Απορρίπτει πανηγυρικά τον όρο αυθοντία. Προσεγγίζει την ιατρική και μέσα από το ιατρικό θαύμα που προκύπτει από το μεγαλείο της πίστης, γράφει ο συγγραφέας. Με βάση μελέτες του Πανεπιστημίου του Wisconsin, κατά την εικονική θεραπεία πλασέμπο, παρατηρείται μόνο αυξημένη βιοηλεκτρική δραστηριότητα σε ορισμένες περιοχές του εγκεφάλου, ενώ θρησκευτική έκσταση οδηγεί σε καταιγισμό κυμάτων υψηλής συχνότητας σε όλο τον εγκέφαλο. Στη συγκριτική ομάδα, χωρίς θρησκευτική έξαρση, δεν παρατηρήθηκε τέτοια δραστηριότητα. Αυτό σημαίνει ότι τα συνήθιστα βιώματα κατά το διάστημα της πνευματικής ενασχόλησης έχουν και την ανάλογη θεραπευτική δράση. Να πείσουμε τον εαυτό μας μέσα από τη θετική σκέψη και την πίστη που μας βοηθάνε να επεξεργαστούμε όλα τα αρνητικά συναισθήματα, ότι νικήσαμε ή θα νικήσουμε την αρρώστια. Αναλύει με τον πιο απλό τρόπο και μέσα από τα πραγματικά περιστατικά την ιατρική επιστήμη και τη σχέση εμπιστοσύνης του πάσχοντος με τον ιατρό. Είναι εξαιρετικά αναλυτικός και ξόχως διορατικός για την παράλογη εποχή που διανύουμε, την παρεκμασμένη από καιρό ανθρωπότητα
με την υπεροψία της υπεροχής και το αβέβαιο μέλλον της. Και τέλος, το κυριότερο ως επίτευγμά του είναι πως πιστεύει ακράδαντα ότι η ζωή δεν έχει αξία χωρίς συνέστηση. Γιατί η ζωή είναι η αγάπη, η ομορφιά, η δικαιοσύνη, η τιμή. Χωρίς αυτά τα συναισθήματα δεν μπορεί να λειτουργήσει η λογική. Η λογική πάσχει και συντρίβεται. Γράφει ο συγγραφέας. Τα σημαντικότερα συναισθήματα που μπορούν να θεωρηθούν σαν το καρύκευμα της ζωής είναι μια πηξίδα που σε κάθε βήμα μας δείχνει την κατεύθυνση. Αναζητάμε συνεχώς περισσότερη αγάπη, περισσότερη ομορφιά, περισσότερη δικαιοσύνη και προσπαθούμε όσο γίνεται περισσότερο να αποστασιοποιούμαστε από τον αντίθετο πόλο αυτό των ανεκτήμινων των αξιών. Χωρίς συναισθήματα χάνουμε τα σημαντικότερα μέσα προσανατολισμού και δεν είμαστε πια σε θέση να κάνουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε. Δεν μπορούμε να παίρνουμε σωστές αποφάσεις. Πρώτα ο άνθρωπος λοιπόν. Κλείνοντας, και αφού σας ευχαριστήσω πολύ και εγώ με τη σειρά μου για την παρουσία σας απόψε, επιτρέψτε μου να σας εθαρρύνω να διαβάσετε διεξοδικά το βιβλίο και να φουγκραστείτε τις προεκτάσεις του. Ο συγγραφέας αντιπροσωπεύει μια γενιά που εμείς οι νεότεροι μόνο μαθήματα και πολύτιμες εμπειρίες μπορούμε να αντλήσουμε. Μια δημιουργική γενιά που έχτισε και μεγαλούργησε σε εξαιρετικά δύσκολες εποχές και ακόμα και τώρα, στην πρώτη τελευταία στροφή που διανύει, συνεχίζει ακατάπαυστα, με το ίδιο σθένος, να ανησυχεί για τις καταστροφικές επιπτώσεις του δικού μας αποτυπώματος. Αγαπημένοι μου κύριε Γιώργο, είμαι ευτυχής που σας γνώρισα και παντοτινά υποχρεωμένος με τη γενναιοδορία σας στο πρόσωπό μου. Καλοτάξτε το βιβλίο σας. Ο Θεός να σας έχει πάντα καλά. Σας ευχαριστώ πολύ που κάνατε τον κόπο να έρθετε απόψε εδώ, σε τόσο άνθρωπη ώρα. Επίσης ευχαριστώ τον Γιάννη Ζιώτη και τη Μαριάννα Φωτοπούλου, Μαριέτη και τον Γιάννη Ζιώτη για τα καλά τους λόγια και τις υπερβολές. Επίσης την Άννα Βούλγαρη, που δεν διαβάζει μόνο τα γραφόμενά μου, αλλά και εμένα τον ίδιο, σαν ανοιχτό βιβλίο. Ένα τελευταίο ευχαριστώ στο Σινέα Αυλή, τον Βαγγέλη Λουκίσα και τη Μαριλένα για τη φιλοξενία και την προετοιμασία του χώρου. Κανονικά, σε αυτό το σημείο, το σενάριο κάθε παρουσίασης που σέβεται τον εαυτό της θα προέβλεπε ο συγγραφέας να πει κάτι σημαντικό ή να διαβάσει κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον από το βιβλίο του, ώστε να το προωθήσει εμπορικά. Εγώ δεν είμαι καλός σε αυτά. Θα προσπαθήσω όμως διαφορετικά. Επειδή είμαι σίγουρος ότι θα το διαβάσετε κατά τα λεγόμενα της Άννας Βούλγαρη απνευστή, όπως κάνατε και με το προηγούμενο μου βιβλίο, το Θεραπευτήριο του Αιγαίου, και φτάνοντας στο τέλος θα ζητάτε κι άλλο, σκέφτηκα να πρωτοτυπήσω και να σας προσφέρω ήδη από τώρα το επιπλέον που εισπράττει το κοινό συνήθως μετά τον Μπιζ. Περίπου σαν το Ραντέτσκι Μάρς στο πρωτοχρονιάτικο κονσέρτο της Βιέννης. Θα σας διαβάσω λοιπόν κάτι που δεν περιέχεται στο σημερινό βιβλίο και περιγράφει πώς μια τυχαία συνάντηση έγινε αιτία να ανασκευάσω τις πεπιθήσεις μου και να αναθεωρήσω πολλά από όσα ήξερα, με αποτέλεσμα να αλλάξω κοινωνική συμπεριφορά, να γίνω πιο ταπεινός και προς όφελος των αρρώστων μου να προσαρμόζω ανάλογα τη θεραπευτική σκέψη για την αντιμετώπιση πολλών προβλημάτων υγείας. Βέβαια, δεν θα αποφύγω και οποιασδήποτε ερωτήσεις στο τέλος, ακόμη και προσωπικές. Διαβάζω λοιπόν, αλλά σας προειδοποιώ, θα πάρει κάπως η ώρα. Τυχαία συνάντηση. Την εποχή των παχιών αγελάδων, γιατί υπήρχαν και οι σχνές, αποκτήσαμε εξοχικό σε μικρό ορεινό χωριό των Δυτικών Άλπαιων, όπου αποτραβιόμουν για αναζωογόνηση τις σπάνιες φορές που κατάφερα να ξεφύγω από τη ρουτίνα της καθημερινότητας. Αν και από τα φοιτητικά μου χρόνια στο Ίνσπρουκ είχα κάνει διάφορες προσπάθειες να μάθω σκι, ουδέποτε με αγάπησε, ούτε εγώ αγάπησα αυτό το σπορ. Έτσι στις καθημερινές μου πεζοπορίες μέσα στο χιόνι, τα βήματά μου με έφεραν συνήθως σε μια μοναχική ξύλινη καλύβα, αυτό που ονομάζουμε παραδοσιακό σαλέ, ενός ηλικιωμένου ζευγαριού ορεσίβιων κτηνοτρόφων. Στο ισόγειο, ανάμεσα στο στάβλο και την κουζίνα, είχαν διαμορφώσει ένα μικρό χώρο σε ταβερνάκι με απλά χοντροκομμένα έπιπλα που είχαν φτιάξει μόνοι τους από ξύλα του δάσους. Συνήθως πρόσφεραν στους ελάχιστους περιπλανημένους επισκέπτες το δικό τους μεσημεριανό φαγητό, που ήταν μια τοπική πεντανόστινη και θρεπτική σούπα με ζυμωτό ψωμί ή δικό τους καπνιστό χειρομέρι ή τα διάφορα τυριά από το γάλα των οικόσιτων ζώων τους στο ξαχουστό φοντού και λευκό κρασί από τα αμπέλια της κοιλάδας.
Προτιμούσα αυτό το κουτούκι για το απλό και ήρεμο περιβάλλον του, τους αυθεντικούς ανεπικίνδευτους οικοδεσπότες και τα αγνά νόστιμα εδέσματα σε αντιδιαστολή με τη φωναχτή κακογουστιά των τουριστικών εστιατορίων του χωριού, με τον πλαστικό διάκοσμο, τα δίθεν γκουρμέ φαγητά τους και τη φασαρία των φωνακλάδων νεόπλουτων Γερμανών τουριστών. Την ώρα που έφτανα εκεί, λίγο μετά το μεσημέρι, ήμουν πάντα μόνος και απολάμβανα το φαγητό και τη μικρή κουβέντα με το λιοκαμένο αφεντικό και τη στρουμπουλή μαγείρισα τη γυναίκα του. Έτσι μια μέρα ξαφνιάστηκε όταν μπήκα και βρήκα να κάθεται στη θέση μου στο μοναδικό τραπέζι ένας ευστραφής γέρος με ατιμέλητη παραδοσιακή στολή αλπινιστή κυνηγού που με το όλο παρουσιαστικό του παρέπεμπε σε κάποιο συνάδελφο ή συγγενή των ιδιοκτητών. Μάλλον κατάλαβε την έκπληξή μου και με μια ευγενική κίνηση του χεριού και του σώματός του με προσκάλεσε να καθίσω στη διπλανή καρέκλα. Το έκανα χαμογελώντας εξωτερικά αλλά με εσωτερική αγανάκτηση που ούτε εδώ πια μπορώ να βρω την ησυχία μου. Δεν ξέρω αν κατάλαβε κάτι, πάντως μου έδειξε σχεδόν πατρικό ενδιαφέρον, ρωτώντας με εάν έρχομαι από μακριά και αν είμαι πολύ κουρασμένος και πεινασμένος. Του είπα ότι είναι ο καθημερινός μου περίπατος για το μεσημερινό φαγητό και ότι όντως πεινάω πολύ. Πριν προλάβω να τελειώσω τη φράση μου, ο ξερακιανός κτηνοτρόφος μου είχε ήδη φέρει την πηχτή σούπα που άχνιζε και ένα κομμάτι μαύρο ζυμωτό ψωμί. Ο διπλανός μου με διαβεβαίωσε ότι η σούπα είναι πολύ νόστιμη, μου ευχήθηκε καλή όρεξη και συρρέξε τις ορθοκουταλιές του στη δική του γαβάθα. Όταν τελειώσαμε και οι δύο, χωρίς άλλες κουβέντες, με ρώτησε αν θα του κάνω ως προσκεκλημένος του την τιμή να πιούμε μαζί μια κούπα κρασί με το σκληρό τυρί του κτηνοτρόφου. Δέχτηκα και άρχισε η κουβέντα και οι κούπες κρασί διαδέχονταν η μία την άλλη μαζί με όλα τα είδη βουνίσιου τυριού που έκαναν παρέλαση στο τραπέζι. Στην αρχή της κρασοκουβέντας με ρώτησε από πού έρχομαι, γιατί από την προφορά μου κατάλαβε ότι δεν είμαι ντόπιος. Στο άκουσμα Ελλάδα άρχισε λες και άνοιξε μια κλειστή βαλβίδα να μιλάει για τους Έλληνες φιλοσόφους προσοκρατικούς και μετέπειτα και να απαγγέλει με τη φεδρή για εμάς ερασμιακή προφορά στίχους του Ομήρου. Σχεδόν ντράπηκα γιατί κατάλαβα ότι περίμενα να εμπλουτίσω και εγώ την κουβέντα με περισσότερες αναφορές στα αρχαία κείμενα. Του εξομολογήθηκα για τα δικά μου κενά στην κλασική παιδεία, ότι έχω μόνο στοιχειώδη γνώση όλων αυτών από τα επιδερμικά υποχρεωτικά μαθήματα του σχολείου που δεν εμπάθυνα επειδή ακολούθησα άλλο τομέα. Ο Στυλιανός ήταν καλύτερος πάντως. Σι είπας. Δεν πτωήθηκε, απλά με διαβεβαίωσε ότι ναι μεν οι αρχαίοι Έλληνες θεμελίωσαν τον ευρωπαϊκό πολιτισμό και τη φιλοσοφική σκέψη, αλλά υπήρχαν και άλλοι αρχαίοι μα και νεότεροι φιλόσοφοι των οποίων τα ονόματα μου ανέφερε εντάχει για να καταλήξει στο Δαλαΐ Λάμα, όπου άρχισε μια διεξοδική αφήγηση για την προσωπικότητα αυτού του ξεχωριστού ανθρώπου, τον οποίο γνώριζε προσωπικά, τη βουδιστική φιλοσοφία και την επιρροή του στην αντιμετώπιση προβλημάτων υγείας. Εγώ τα είχα χάσει. Εκείνος κατάλαβε ότι αυτό το θέμα με ενδιέφερε περισσότερο και με ρώτησε με τι ασχολούμαι. Μόλις άκουσε ότι είμαι ιατρός, άλλαξε κουβέντα και σχεδόν αυταρχικά, με δασκαλίστικο ύφος, ζήτησε να του πω τι γνωρίζω για το νοσοποιητικό σύστημα. Του είπα ότι γνώριζα μόνο αυτά που έμαθα από τις σπουδές μου, που δεν ήταν πολλά, γιατί εκείνη την εποχή οι γνώσεις για τα λεμφοκύτταρα, τα άλλα λευκά αιμοσφαίρια και γενικά το νοσοποιητικό ήταν πολύ περιορισμένες. Ναι, το ξέρω, θα σας πω εγώ, μου είπε, πριν προλάβω να κλείσω το στόμα μου την έκπληξη και την αμφιβολία. Εν τω μεταξύ, ο κάπελας είχε φέρει και ένα καραφάκι ρακί από κεράσια, ευκαιρία να πιει και αυτός μαζί μας, χωρίς να τον βλέπει η γυναίκα του. Η έκπληξη κορυφώθηκε όταν είδε τον Οσουλούπο το γέρο να μεταμορφώνεται με γαλήνιο ύφος και εξειδικευμένη γλώσσα σε δεινό ρήτορα. Τέτοια μεταμόρφωση θα την ζήλευε και ο πιο χαρισματικός καθηγητής της ιατρικής, που όπως αργότερα αποδείχτηκε ήταν ο ίδιος. Δεν είχα χαρτί και μολύβι να σημειώσω όσα τότε άκουσα, ήταν όμως τόσο ενδιαφέροντα που χαρακτήκαν μέχρι σήμερα ανεξίτηλα στη μνήμη μου και θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως διάλεξη με τίτλο «Το εσωτερικό ισοζύγιο και οι πολιτισμικές ασθένειες με τα μάτια ενός δυτικού νοσολόγου». Πριν περίπου 100.000 χρόνια, η σημερινή ανθρωπότητα μετανάστευσε από την Ανατολική Αφρική σε όλες τις άλλες υπήρους. Για περίπου 90.000 χρόνια δεν εγκαταστάθηκαν κάπου μόνιμα, αλλά περιπλανιόντουσαν ως κυνηγοί, συλλέκτες και νομάδες από μέρος σε μέρος. Οι γυναίκες μάζευαν φυτική τροφή διαφόρων ειδών και οι άνδρες έφερναν που και που ένα θύραμα. Με τον καιρό έμαθαν να ανάβουν φωτιά και να μαγειρεύουν. Η τροφή τους όμως ήταν ποικιλόμορφη μεν, αλλά κυρίως ομοί. Πριν 10.000 χρόνια εγκαταστάθηκαν μόνιμα σε επιλεγμένα μέρη. Τόσο στη Δύση όσο και στην Ανατολή αναπτύχθηκε η γεωργία. Στη Δύση κυρίως κτηνοτροφία και γαλακτοκομεία. Στις ασιατικές χώρες δεν γνώριζαν και δεν γνωρίζουν γαλακτοκομικά προϊόντα, γιατί οι εκεί άνθρωποι δεν ανέχονται τη λακτόζη. Κατά το διάστημα αυτής της μεγάλης περίοδου, ο ανθρώπινος οργανισμός προσαρμόστηκε με όλους τους πολύπλοκους μηχανισμούς του στις επικρατούσες
φυσικές συνθήκες. Μόλις πριν 100 με 200 χρόνια εισέβαλε στη διατροφή η χημεία και η βιομηχανία. Η τροφή για πρώτη φορά άλλαξε σημαντικά. Ο οργανισμός δεν είναι όμως σε θέση μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες. Από τις οργανικά ξένες ουσίες που πρέπει να επεξεργαστεί, επιβαρύνεται σημαντικά γιατί πρέπει να αποδώσει δυσανάλογα μεγαλύτερο έργο. Το νοσοποιητικό σύστημα εξαρτάται από το ισοζύγιο ανάμεσα στην κόπωση και την ανάπαυση. Κάθε έμβιο ον κινείται σε ένα ρευστό ισοζύγιο. Τρώμε, πίνουμε, αναπνέουμε, αφοδεύουμε και ουρούμε. Πρόκειται για ένα συνεχές πέρασμα μέσα από τον οργανισμό και παρόλα αυτά ο οργανισμός ως σύνολο παραμένει σχετικά σταθερός. Αρρωσταίνουμε όταν απαιτούμε μεγάλη απόδοση από τον εαυτό μας, επιτρέποντάς του μόνο μικρή ανάπαυση. Αυτό προκαλεί νομοτελειακά συνέπειες στο νοσοποιητικό. Με συνεχή υπερκόπωση, το νοσοποιητικό αποδυναμώνεται σε σημείο να μην είναι ο οργανισμός σε θέση να συγκρατήσει την εσωτερική τάξη, καθότι ασχολείται πλέον κυρίως με την απόκρουση ξένων εξωτερικών εισβολέων. Όλα όσα συμβαίνουν εσωτερικά, στο μεταβολισμό, στα γερασμένα, μολυσμένα και αποβαλλόμενα κύτταρα και στο μεσοκυτάριο χώρο, δεν μπορούν πια να απεξεργαστούν σωστά από το νοσοποιητικό. Γι' αυτό είναι τόσο απαραίτητο να βρεθεί η σωστή οδός για το ισοζύγιο ανάμεσα σε κόπωση και ανάπαυση. Θύμα της διαταραχής του ισοζυγίου κούραση-ξεκούραση ή κόπωση-ανάπαυση έχω πέσει και εγώ ο ίδιος δύο φορές. Την πρώτη όταν με την υπερκόπωση του γιατρού έπαθα εγκεφαλικό επεισόδιο σε ηλικία 49 ετών και τη δεύτερη όταν από το πολύ καθισιό και την παράλογη διατροφή έπαθα σε ηλικία 70 ετών ουρική αρθρίτιδα και οστεοαρθρίτιδα. Εξίσου σημαντική είναι και η ισοζυγισμένη διατροφή. Στο σημείο αυτό, ο μισοζαλισμένος ταβερνιάρης Βοσκός που λαγοκιμόταν και δεν έβλεπε την ώρα να του αδειάσουμε τη γωνιά, μας υπενθύμησε ότι ο ήλιος έδυσε και αν δεν αδειαστούμε να φτάσουμε στο χωριό πριν πέσει σκοτάδι, κινδυνεύουμε μέσα στο χιόνι να χάσουμε τον δρόμο. Ήταν ακόμη σούρουπο όταν φτάσαμε στα πρώτα σπίτια του χωριού, όπου ήταν και το εξοχικό του καμουφλαρισμένου διανοούμενου. Μου είπε ότι με περιμένει νωρίς το πρωί. Για πρωινό, ώστε να συνεχίσουμε την κουβέντα και με καληνύχτησε. Με έτρωγε η περιέργεια. Δεν είχαμε τότε ακόμη κινητά και ίντερνετ για να ψάξουμε την ταυτότητα του καθένα. Τηλεφώνησε λοιπόν στην Πλάνκα από το σταθερό τηλέφωνο με τον περιστρεφόμενο δίσκο να κατεβάσει από τη βιβλιοθήκη μου το χοντρό μπλε βιβλίο Επετηρίδα των Ελβετών Ιατρών και να μου διαβάσει αν γράφει κάτι για έναν Άλφρεντ Έσικ. Όσο η Πλάνκα διάβαζε, εγώ γούρλωνα τα μάτια και ξεροκατάπινα. Γεννήθηκε το 1921, τελείωσε την ιατρική το 1945, είναι καθηγητής ανοσολογίας του Πανεπιστημίου της Βέρνης και διευθυντής των κεντρικών εργαστηρίων αιμοδοσίας του Ελβετικού Ερυθρού Σταυρού. Εντυπωσιασμένος αλλά και λίγο τροπιασμένος για την απλότητα της προσωπικότητας απέναντι στην αλαζονία της δικής μου μετριότητας, έπεσα για ύπνο. Το πρωί με υποδέχτηκε η γυναίκα του, μια ευγενική, πολύ κομψή, παροχημένη ηλικία κυρία, που σίγουρα σαν νιώθει ήταν κανονή χωρίς αυτό να της έχει πάρει τα μυαλά. Η εσωτερική της ομορφιά εξακολουθούσε να επισκιάζει τις όποιες φυσικές της χάρες. Αυτός που χθες ακόμη τον θεωρούσε γιδοβοσκό, με περίμενε φρεσκοξυρισμένος με καθαρό πουκάμισο και φουλάρι μπροστά στο τραπέζι με το πρωινό που ήταν γεμάτο φρούτα, τυριά, αυγά, φρεσκοψημένο ψωμί, καφέ, τσάι και γάλα. Όταν τελειώσαμε το πρωινό, η συμπαθής σύζυγος προφασίστηκε κάποια ασχολία, αποσύρθηκε διακριτικά και μας άφησε μόνους. Ευκαιρία για τον συνομιλητή μου να συνεχίσει τη διάλεξη. Πού είχαμε μείνει χθες, στη διατροφή? Ναι, κύριε καθηγητά. Στο άκουσμα της προσφώνησης, καθηγητή θύμωσε και ύψωσε τη φωνή. Αυτά τα ξεκαθαρίσαμε χθες. Παρά τη μεγάλη διαφορά ηλικίας, είμαστε συνάδελφοι. Οπότε είμαι ο Άλφρεντ και είσαι ο Γκέωργ. Και συνέχισε τη χθεσινή του διάλεξη στον ίδιο τόνο, λες και δεν είχε μεσολαβήσει ολόκληρη νύχτα. Το υπόλοιπο της ημέρας καταναλώθηκε με αναφορές στη σημασία της σωστής διατροφής και της σωστής λειτουργίας του εντέρου ως απαραίτητη προϋπόθεση για ένα ισχυρό και αποδοτικό ανοσοποιητικό σύστημα. Όσα έμαθα τότε και συμπλήρωσα με τις σύγχρονες γνώσεις ξεπερνούν τη σημερινή παρουσίαση και θα είναι το περιεχόμενο του επόμενου βιβλίου μου εφόσον το δικό μου ανοσοποιητικό μου δώσει την απαραίτητη πίστοση χρόνου. Τελικά, το όφελος από την τότε τυχαία συνάντηση ήταν διπλό. Ο άνθρωπος αυτός μου έδωσε δύο μαθήματα. Ένα ηθελημένο με τις γνώσεις του και ένα αθελάτο με τη συμπεριφορά του. Ενώ αρχικά δυσανασχέτησα και το έκανα σχεδόν τη χάρη να τον ανεχτώ δίπλα μου, στην πραγματικότητα έπρεπε να είμαι εγώ υπερήφανος που μια τέτοια προσωπικότητα με έκανε ομοτράπεζό του. Το κέρδος για μένα ήταν επίσης διπλό. Τον ευγνωμονώ και τιμώ τη μνήμη του. Εδώ τελειώνει και η ανάγνωση του επιπλέον κειμένου που ίσως να σας κούρασε, αλλά σας έδειξε το δείγμα γραφής μου και περίπου το είδος των περιεχομένων του σημερινού μου βιβλίου. Ευχαρίστως, θα ακούσω τυχόν σχόλιά σας και θα απαντήσω σε ερωτήσεις. Αντέχετε.
Κώστα, είσαι έτοιμος, κάτι να πεις. Πρώτης, να σε συγχαρώ. Είσαι επιφανής ανδριώτης, επιφανής συμμαθητής μου. Έχεις καταφέρει αυτά που έχεις καταφέρει στη ζωή σου. Μας έκανες να σε εκτιμήσουμε πολύ γιατί έγραψες και δύο βιβλία. Να είσαι πάντα καλά και να σε βλέπουμε συχνά στην Άνδρο και να, να γράψεις και το επόμενο που έχεις κατά νου. Να είσαι πάντα καλά. Αν προλάβω. Θα προλάβω. Σε ευχαριστώ πολύ Κώστα μου. Γενικά αισθάνομαι συγκινημένος που βλέπω τόσους παλιούς συμμαθητές εδώ απόψε. Είναι μεγάλη τιμή για μένα, αλλά και η συγκίνηση. Yeah.